Αυτό είναι το πούλμαν. Αυτό ακριβώς είναι το πούλμαν του Παναθηναϊκού. Παναθηναϊκού. Τώρα τρέχουν για να ενισχύσουν τις δυνάμεις που βρίσκονται πιο χαμηλά, προκειμένου να αποφύγουν τα έκτροπα, αφού εκεί βρίσκονται ήδη συγκεντρωμένοι οπαδοί του Ολυμπιακού που περιμένουν να μπουν στη θύρα μέσα. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού μέσα στο γήπεδο πάνω στο τέρμα των εξεδρών που έχουν καταλάβει. Ακριβώς. Υπάρχουν λοιπόν αποδοκιμασίες. Πετάνε και μια φωτοβολίδα από ό,τι βλέπω τώρα προς το πούλμαν του Παναθηναϊκού. Πέφτουν εκεί και κάποιες πέτρες. Οι αστυνομικοί προσπαθούν να αποθήσουν, να τραβήξουν πιο πίσω τους οπαδούς του Ολυμπιακού για να ανοίξουν το δρόμο στο πούλμαν να προχωρήσει. Πέφτουν διάφορα πράγματα εκεί, μπουκάλια, πέτρες. Το λεωφορείο τελικά φαίνεται πως καταφέρνει να στρίψει. Βλέπετε και άλλη μια φωτοβολίδα τώρα που εκτοξεύεται από κάποιους οπαδούς του Ολυμπιακού. Μοιάζει με πεδίο μάχης εκεί μπροστά το τι γίνεται με το πούλμαν του. Δεν ξέρω να ακούμε, δυστυχώς εδώ είναι ζώνη μάχης. Ο Παναθηναϊκός ακόμη είναι κλωβισμένος μέσα. Προσπαθούν μάτα άνθρωποι του Ολυμπιακού και υπεύθυνοι για την τάξη από τους συνδέσμους να συγκρατήσουν το πλήθος, το οποίο δεν αφήνει να περάσει κανείς. Μόνο ο Άγγελος Μασινάς κατάφερε να ξεφύγει και βρίσκεται κάπου στην ευθεία. Τον βλέπουμε τώρα, τον βλέπουμε. Δηλαδή, μισό λεπτό Δήμο. Πώς δεν αφήνει να περάσει από έξω, δεν αφήνει τι, σου λέει δηλαδή την φυσούνα. Όλοι κουνάνε το προστατευτικό της φυσούνας. Ναι, και τι δημιουργεί. Πετάνε καρέκλες, πετάνε οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Επειδή φοβούνται μήπως εκτοξευτούν αντικείμενα. Εκεί είναι το πρόβλημα δηλαδή. Ναι, όχι, εκτοξεύονται αντικείμενα. Έχουν έρθει και άντρες των ΜΑΤ τώρα προκειμένου να βγει επιτέλους ο Παναθηναϊκός για να κάνει την προθέρμανση. Άρα, αν μπορούσες να είσαι ακριβώς στο σημείο που βρίσκομαι εγώ, μέχρι και εγώ έχω τραβηχτεί πάρα πολύ πίσω, εκεί μπροστά είναι ζώνη πυρός πραγματικά. Δεν υπάρχει ούτε μία της 100 πιθανότητα να βγει κάποιος άνθρωπος από εκεί αλόβητος. Την άφηξη του πούλμαν που μετέφερε την αποστολή του Παναθηναϊκού και που βεβαίως δέχτηκε επίθεση με αντικείμενα από τους οπαδούς του Ολυμπιακού που ήταν συγκεντρωμένοι έξω από το γήπεδο, κυρίως από πάνω από τις εξέδρες. Από το τέρμα των εξέδρων βλέπετε την είσοδο των παιδιών του Παναθηναϊκού. Ο Ολυμπιακός του Παναθηναϊκού μέχρι στιγμής δεν έχει φανεί. Ο μοναδικός είναι ο Άγγελος Πασινάς. Ο Λάμπρος Κούτας τώρα και οι υπόλοιποι. Βλέπω και τους παρατηρητές του αγώνα εκεί. Ό,τι έγινε στη Ριζούπολη τα είδαμε τα επόμενα χρόνια. Είδαμε ότι όποιος ήταν ορισμένος, είχε οριστεί μάλλον, σε αυτό το παιχνίδι, είτε να κάνει τον παρατηρητή, είτε να κάνει το διευθυντή αστυνομίας, τι υπήρχε εκεί, δουλεύει στον Ολυμπιακό. Δεν είναι τυχαίο μετά, δεν είναι τυχαίο όλο αυτό.